Ωραία, έχουμε έρθει στον επόμενο, στον Τάκη Ρέσο. Πατσάς κατά κόσμο. Εδώ βλέπουμε τον κόσμο. Έχει και αυτός. Βλέπουμε εδώ όλους τους παριστάδες μας να ακολουθούν. Εδώ είναι η μεριά του. Βλέπουμε τα παιδιά που έχουν έρθει. Έτσι ο αέρας έχει δυναμώσει λίγο πάλι. Αλλά έχουν φύγει τα σύννεφα και η βροχή. Βλέπουμε όλο τον κόσμο. Μας έχει ακολουθήσει μέχρι και εδώ. Βλέπουμε πίσω και τις εγκαταστάσεις εκεί. Στον Τάκη το Ρέσο μας ανοίξει τα πουλιά. Στον Πατσά, γνωστός. Μας βγάλει τα πουλιά έξω. Πόσα περιστέρια μας πετάξει Τάκη? Πόσα πουλιά? 26 περιστέρια ο Τάκης. Βλέπουμε τις εγκαταστάσεις εδώ πέρα. Ανοίξτε το κουμάσι. Τα πουλιά. Περιμένουν το πρόσταγμα εδώ του Τάκη. Άρα βγαίνουν έξω. Μια ωραία φωτά. Βλέπουμε τα πουλιά όλα. Εδώ είναι έτοιμα. Όποτε θέλεις Τάκη διώχνεις. Είμαστε έτοιμοι. Διώχνεις. Να δούμε τώρα. Ο αέρας δυστυχώς έχει δυναμώσει λίγο παραπάνω. Απλό παίκτες για 21. Σιγά σιγά. Τζόκος. Πού είσαι ρε παίκτη? Ένα λέει παίζεις. Τελευταίος είναι Πατσάς. Όχι, τι άλλο είναι σκλάβο. 21 παίζεις. Εντάξει. Ναι, Τάκη διώχνεις όποτε θέλεις. Και τα πουλιά πήρανε διαταγή. Έφυγε ο Πατσάς, έφυγε. Ωραία κίνηση. Πολύ ωραία ομάδα. Φύγε όμορφη, σύσσωμη. Ο καιρός έχει γυρίσει σε δυτικό αυτή τη στιγμή. Άλλαξε ο καιρός. Έχουμε τα πουλιά. Πολύ ωραία, έφυγε πάρα πολύ ωραία η ομάδα. Πιάσει εδώ τη μεριά της, είναι έτοιμη. Φύγανε δυνατά τα πουλιά. Τον αέρα να βλέπουμε ότι κάνει συνέχεια αναλλαγές πέρα εδώ. Βλέπουμε εδώ την ομάδα. Δυστυχώς άρχισε τα πατάει λίγο από ό,τι βλέπουμε. Τα έχει προς τα κάτω, αλλά τα πουλιά σηκώνουν το κορμί να βγουν από πάνω. Βλέπουμε σκορπάει η ομάδα σιγά σιγά. Και απλώσει. Εκεί να καβαλήσει. Βλέπουμε την ομάδα σχεδόν σύσσωμη. Φύγει και πίσω τα περιστέρια αρκετά. Ο αέρας είναι δυνατός αρκετά αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ ωραία, κάνουμε άπλωμα τα πουλιά. Να βγουν, να καβαλήσουν τον καιρό, να βγουν από πάνω μας. Έφυγε αρκετά πίσω. Εντάξει, βγάλεις Παπαγάλους, θα δούμε την επιστροφή τώρα. Πάνω, έχω τα πεστρία εδώ. Πάνω μας ακριβώς τα πουλιά βάλανε. Έρχονται όλα. Αμέσως με το που κάλεσε ο Τάκης τα πουλιά πήρανε. Πάρα πολύ ωραία. Κάτω από εκεί μέσα έρχονται. Πάρα πολύ ωραία. Είχαν πάει μακριά τα περιστέρια, είχαν πάει ψηλά. Πάνω. Αλλά με το που κάλεσε ήρθαν όλα, πήραν αμέσως. Και με τα περιστέρια πάρα πολύ δυνατό το πέσιμο, πάρα πολύ δυνατό. Από πολύ σιλουέτα. Εδώ βλέπουμε άλλη μια διάδα. Τα πουλιά βάλανε αμέσως με το Τάκης, είχαν φύγει και αρκετά πίσω, αλλά
Τάκη, έρχονται. Ναι. Πάρτε. Έρχονται, δείξτε το σπίτι. Και το τελευταίο, τα περιστέρια είχαν φύγει πάρα πολύ πίσω, πολύ ψηλά, ήταν αλλά τα πουλιά βγάλαν το πρόγραμμά τους, φύγανε, καβαλήσαν τον καιρό και μόλις ο Τάκης έδειξε, η ομάδα δήλωσε όλοι παρόν, πολύ γρήγορα, πάρα πολύ μπράβο. Μπράβο στον Τάκη, να δούμε λίγο και τα πουλιά μέσα που έχουν επιστρέψει. Έχουμε εδώ τα πουλιά που γυρίσανε αμέσως. Με το που κάλεσε ο Τάκης, όλη η ομάδα ήρθε εδώ. Τάκη, κάνεις μια πάρα πολύ ωραία πτήση. Τα πουλιά πήγανε, καβαλήσαν τον καιρό. Πάρα πολύ καλός και με το που κάλεσες ήταν όλα ράμα τα πουλιά κάτω. Σε ευχαριστούμε πολύ, Τάκη.